Ο κύριος Κωστής Ευσταθίου, βουλευτής της ΕΔΕΚ. Καλή χρονιά και σε εσάς. Καλή χρονιά σε όλους. Λοιπόν, ό,τι καλύτερα. Έχουμε σήμερα τις υπογραφές για τον EastMed. Να ξεκινήσουμε από αυτό, κύριε Ευσταθίου. Πώς το βλέπετε εσείς? Είναι ένα πολύ θετικό στοιχείο. Είναι μια κίνηση γεωστρατηγικής και γεωπολιτικής, η οποία έπρεπε να γίνει και μπράβο που γίνεται. Η Κύπρος αποκτά αυτό το οποίο πάντα θέλαμε να έχει, ένα γεωπολιτικό βάθος, με το να προχωρεί σε συμμαχίες ή τουλάχιστον σε συνεργασίες σε βάθος χρόνου, όπου εκεί εμπλέκονται και αξιοποιούνται ευνοϊκά εθνικά συμφέροντα και τρίτων κρατών, όχι μόνο της Κύπρου. Είναι ένα πολύ θετικό στοιχείο και θα πρέπει να δώσουμε την απαραίτητη σημασία, αλλά και όλες μας τις δυνάμεις, να στηριχθεί και να υλοποιηθεί. Ναι. Και σε αυτό το σημείο λέω ότι ίσως αυτή η εξέλιξη να είναι το θετικότερο στοιχείο της Προεδρίας Νίκου Αναστασιάδη. Ναι, επειδή υπάρχουν διαφορετικές απόψεις για το αν μπορεί να υλοποιηθεί, εσείς πώς βλέπετε αυτές τις απόψεις? Δηλαδή υπάρχει το θέμα το εμπορικό, οι τιμές δηλαδή του φυσικού αερίου. Υπάρχουν τα αποθέματα φυσικού αερίου που ακόμη δεν είναι δεδομένο πόσα είναι, και υπάρχουν και άλλα θέματα. Είναι μεγάλο το βάθος των νερών, υπάρχουν θέματα ασφάλειας και υπάρχει και ο αποκλεισμός της Τουρκίας, που αναμένεται ότι θα αντιδράσει. Θα τα πάρουμε όλα με τη σειρά. Ναι. Αυτού του είδους οι μελέτες, ή τουλάχιστον αυτά τα στοιχεία, ήταν πολύ καλά γνωστά από το 2011 και 2012, επί προεδρίας μάλιστα, το Μακαρίτη του Δημήτρη Χριστόφια, όταν πολύ σωστά είχε αποφασιστεί τότε να θεωρηθεί το έργο αυτό ως ένα έργο κοινού ενδιαφέροντος υπό την ευρωπαϊκή άποψη, προκειμένου να προχωρήσει στην αποδοχή του από την Ευρωπαϊκή Ένωση ως τέτοιου ζητήματος. Και το πετύχαμε. Και κάποιες μελέτες η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μελέτες βιωσιμότητας. Βεβαίως. Ναι. Αυτό έγινε. Ναι. Και αυτό συνέχισε, γι' αυτό είχαμε την ένταξή του το 2013 στα έργα κοινού ενδιαφέροντος, γι' αυτό είχαμε και την τελευταία του 2019, πριν μερικές εβδομάδες. Ναι. Επομένως, βιώσιμο είναι. Αυτό λένε οι μελέτες για τις οποίες έχουν ξοδευτεί εκατομμύρια δολάρια, ευρώ, για να έχουμε τα αποτελέσματα. Επομένως, βιώσιμο είναι οικονομικός. Το ζήτημα είναι αν είναι βιώσιμο πολιτικός, αρχής γενομένης από την Κύπρο. Αν θα ξεκινήσουμε και να λέμε ότι είναι ασύμφορο, επειδή οι τιμές μεταφοράς από την Τουρκία είναι 2,5 φορές πιο φτηνό από ό,τι είναι τώρα, ναι, η μελλοντική μεταφορά φυσικού αέριου στην Ιταλία μέσω του EastMed, αν αρχίσουμε τέτοιου είδους προσεγγίσεις, βεβαίως και θα το χαλάσουμε. Επομένως, από τη στιγμή που υπογράφουμε κάτι, και ξέρετε, η Κύπρος έχει ένα πλεονέκτημα γεωστρατηγικό, είναι ότι αποτελούμε κράτος με νόμους που σέβεται τις υπογραφές του. Έχουμε σήμερα το απόγευμα, υπογράφουμε αυτή την διακρατική συμφωνία. Ναι. Οφείλουμε να την τηρήσουμε. Αν ξεκινήσουμε να λέμε μα και ίσως κλπ, και πάλι θα προχωρήσουμε και θα φτάσουμε στα διέξοδα. Επομένως, υπογράφουμε για να τηρήσουμε τις υπογραφές μας. Αυτό επιτάσσει η διεθνής πολιτική, αυτό επιτάσσουν οι θεσμοί και τα θέσμια. Αν είναι να υπογράφουμε και μετά να ξευπογράφουμε, τότε δεν, ειλικρινά, δεν παρέχουμε καμιά υπηρεσία στο κράτος μας, ναι, και στην υπόθεσή μας. Επομένως, ναι, και συμφέρον υπάρχει οικονομικό, θα υπάρξει ακόμα μεγαλύτερο με την πρόοδο της τεχνολογίας, αλλά κυρίως το συμφέρον είναι γεωπολιτικό. Ξέρετε, για να ξεκαθαρίσουμε, η κοινή αγροτική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, παλαιότερα ΕΟΚ, κόστιζε τρομερά ποσά στους Ευρωπαίους φορολογούμενους. Γιατί όμως την διατηρούσαν, ξέρετε? Για να έχουν
αυτά τα οποία λέμε αποθέματα ασφαλείας σε τρόφιμα και τώρα λέγω σε ενέργεια από την κοινή ευρωπαϊκή πολιτική περί ενέργειας. Επομένως, εάν βλέπουμε μόνο το οικονομικό συμφέρον, κάποιος μπορεί να έχει ενστάσεις, αλλά αυτό το οποίο επιβάλλει είναι να έχουμε ασφάλεια στα ενεργειακά ζητήματα, ασφάλεια γεωπολιτική, και αυτό επιτυχάνουμε με τον East Med. Ναι. Επομένως, καλώς υπογράφουμε αυτό το οποίο πρέπει να είμαστε πλέον πολύ σοβαροί, είναι να υλοποιήσουμε τις δεσμεύσεις μας ως κράτος συντεταγμένο. Κύριε Ευσταθή, ο κύριος Τσαβούσογλου άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο στο βήμα για να πάει η Τουρκία στη Χάγη με την Ελλάδα, αλλά όχι με την Κυπριακή Δημοκρατία, την οποία δεν αναγνωρίζει. Και μας είπε η Ελληνοκυπριακή Διοίκηση να πάτε να συνομιλήσετε με τη λεγόμενη Τουρκική Δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου. Άρα καταλήγουμε και πάλι στο θέμα του Κυπριακού. Είναι μια ζωή το ψευδοκράτος. Δεν είναι για να πάει με την Κύπρο η Τουρκία. Ας πάει με όλες τις άλλες χώρες που έχουν συμφωνίες με την Κύπρο. Ναι. Ναι, κύριε Ευσταθή. Όλες αυτές οι δίθες συνομιλίες με το ψευδοκράτος δεν είναι το άλοθη της Τουρκίας. Είναι για αυτό που έχει απονεχοποιηθεί. Δεν έχουμε παρουσιάζεται το κυπριακό ζήτημα τάχατες μεταξύ των δύο κοινοτήτων. Δεν είναι η Τουρκία που έκαμε την εισφορή. Δεν είναι η Τουρκία παράγοντας λύσεις. Είναι το πρόβλημα στο κυπριακό. Αλλά θέλω να σχολιάσω κάποια ζητήματα που πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε. Παρακαλώ. Γιατί ο πολίτης που μας βλέπει και μας ακούει πρέπει να γνωρίζει κάποια πράγματα. Το γεγονός ότι αυτό το έργο θεωρείται, έχει χαρακτηριστεί ως έργο κοινού ενδιαφέροντος, έχει μεγάλη σημασία. Γιατί δεν είναι μόνο οικονομικής, δεν εξετάζεται μόνο από οικονομικής πλευράς. Εκεί, ακριβώς επειδή είναι κοινού ενδιαφέροντος, στην ενέργεια, εκεί δεν εφαρμόζονται οι κανόνες της αγοράς όπως ισχύουν σε οποιαδήποτε άλλα εμπορεύματα ή υπηρεσίες ή αγαθά. Επομένως, ναι, επειδή ακριβώς έχει γεωπολιτικό χαρακτήρα αυτή η ενέργεια, ναι, εκεί λαμβάνονται και κριτήρια τέτοιου είδους, εκτός από τα οικονομικά. Επομένως, δεν είναι μόνο, δηλαδή, ελάτε να σας πουλήσουμε ακριβό φυσικό αέριο. Ναι. Δεν είναι έτσι τα πράγματα που θα έχουμε. Όταν με το καλό βεβαίως προχωρήσουμε στην υλοποίηση. Οι λυσόδεις αντιδράσεις της Τουρκίας μας δείχνουν και την ορθότητα του όλου εγχειρήματος. Το γεγονός ότι η Τουρκία αυτή τη στιγμή συμπεριφέρεται ως πειρατής για αποτροπή, ακόμα και σήμερα χρησιμοποιούν τη θεωρία της συνωμοσίας στην Τουρκία για να πείσουν τον τουρκικό λαό και τους βουλευτές τους να ψηφίσουν και υπέρ της αποστολής στρατευμάτων στη Λιβύη, αλλά και για το θέμα της πειρατείας που διεξάγει η Τουρκία στην περιοχή μας. Η προκειμένου να πιστεί η Τουρκία χρησιμοποιεί, ο Τούρκος ο πολίτης, αυτός που αποφασίζει τέλος πάντων, χρησιμοποιεί τη θεωρία της συνωμοσίας προς αποτροπή, λέει, για να αποτρέψουμε την συνωμοσία όλων εναντίον μας. Άρα δεν φταίμε εμείς αν η Τουρκία αυτή τη στιγμή ενεργεί πειρατικά. Δεν θα λύσουμε εμείς το πρόβλημα της Τουρκίας, ναι, επειδή ενεργεί έχουμε πειρατικά. Έχουμε ανοιχτή την πληγή του Κυπριακού. Έχουμε την ανοιχτή πληγή, ναι, του Κυπριακού και έχουμε, ναι, την Τουρκία. Τι πρέπει να κάνουμε. Τι πρέπει να κάνουμε. Προφανώς θα πρέπει να αναδείξουμε, ναι, την Κυπριακή Δημοκρατία ως παράγοντα, ως υπάρχουσα και όχι ως βεβαίως ως τεθνιούσα, και βεβαίως με το να εκμεταλλευτούμε όλα τα πλεονεκτήματα που έχουμε ως κράτος. Mm-hmm. Αν είναι για να αποτρέψουμε τις ενέργειες της Τουρκίας, να τα δώσουμε όλα στην Τουρκία, να μην προχωρήσουμε τον East Med, να μην προχωρήσουμε την αναβάθμιση μας, να μην προχωρήσουμε ακόμα και σε στρατηγικές συνεργασίες, όχι βέβαια συμμαχίες, διότι αυτά τα άλλο συνεργασία και παροχή υπηρεσιών όπως κάνουμε, και άλλο συμμαχίες. Δεν είμαστε σύμμαχοι ούτε με το Ισραήλ, ούτε με την Ελλάδα δυστυχώς, ούτε με το ΝΑΤΟ, ούτε με Αμερική, και πόσο μάλλον περισσότερο με την Αγγλία ή την, ξέρω εγώ, τη Ρωσία. Αυτό το οποίο κάνουμε, οφείλουμε να κάνουμε, είναι να ασκούμε τα δικαιώματα μας, τα κυριαρχικά, και να αναδεικνύουμε τη σοβαρότητα μας κράτους. Και αυτό ξεκινάει να υλοποιείται με αυτή την συμφωνία. Ναι. Και θέλω να τελειώσουμε κάτι άλλο. Ναι. Λέμε συνεχώς να πείσουμε τη διεθνή κοινότητα, τα Ηνωμένα Έθνη, για την καλή μας θέληση. Μα επιτέλους, ξέρετε, υπάρχει και ένα ρητό.
ούμε επίσης, κάνουμε επίσης. Δηλαδή τόσα χρόνια που έχουμε, εδώ δεκαετίες, που έχουμε πείσει την διεθνή κοινότητα για την ετοιμότητα μας, τι έχουμε καταφέρει. Επομένως, το ένα, το γεγονός ότι δηλαδή προχωρούμε και επιδιώκουμε λύσεις στο Κυπριακό, δεν αναιρεί το άλλο που είναι η αναβάθμιση μας ως κράτους και η ανάδειξη μας ως επιτέλους σε μικρό ρόλο, ναι, όσο έχουμε στις γεωπολιτικές εξελίξεις στο Κυπριακό. Ναι.